Τι σχέση έχουν ο Bob Dylan, ένας σταύρος, ένας αστρολογικός χάρτης και μία δημοπρασία? Γεννημένος το 1941 ως Robert Allen Zimmerman, ο Bob Dylan άφησε εποχή με τη μουσική του. Μέσα από τα κομμάτια του συνδέθηκε με τα πολιτικά δικαιώματα και τα αντιπολεμικά κινήματα της δεκαετίας του 60. Θεωρείται παγκοσμίως ως μουσικός με τεράστια επιρροή, ενώ οι διαχρονικοί ύμνοι του περιλαμβάνουν το Blowing in the Wind και Like a Rolling Stone. Αυτό που δεν γνώριζες ίσως είναι ότι ο Dylan έχει διαπρέψει και ως εικαστικός καλλιτέχνης. Ξεκίνησε με το να σχεδιάζει εξώφυλλα για τους δίσκους του, συμπεριλαμβανομένου του Self-Portrait το 1970. Το 1968, μετά από ένα ατύχημα με μοτοσικλέτα, ο Bob Dylan απομονώθηκε στην οικία του στο Woodstock της Νέας Υόρκης. Τότε ήταν που ζωγράφισε ένα από τα πρώτα έργα του, που απεικονίζει έναν ταύρο ανάμεσα σε ένα πλήθος από μορφές, μουσικά σύμβολα και ένα ζευγάρι μάτια. Μια κόκκινη φιγούρα που φορά καπέλο με φαρδί γύσο αντιπροσωπεύει τον ίδιο, ενώ στο πίσω μέρος μαζί με την υπογραφή του σχεδίασε και ένα σκίτσο με μουσικές νότες. Τον πίνακα χάρισε σε μια κάτοικο του Woodstock ως αντάλλαγμα με μερικούς χάρτες αστρολογίας και σχετικά κείμενα, μιας και η αστρολογία του είχε κινήσει το ενδιαφέρον εκείνη την εποχή. Πλέον πωλήθηκε σε δημοπρασία έναντι $196.000.